Αυτό ξαφνικά ρε εσύ που όλοι οι κουρείς ρε έχουν γίνει μπάρμπερ σόβρε. Πάω να κουρέψω 2 τρίχες και 2 καράφλες και νομίζω ότι μπαίνω στην Καλιφόρνια. Μου έχετε γίνει όλοι λες και μπαίνω στο Bronx. Καλά βρε αλήτες μπαρμπέριδες. Ηρεμήστε λίγο. Παλιά μπαίναμε, ήταν ο Κυρκός σας, μας κουρεύει αντρικό κούρεμα. Γεια σας. Τώρα ξαφνικά μπαίνεις μέσα και είναι με ποδιές μπαρίστα, με κάτι τατουάζ μέσα, με νοκροκεφαλές όλοι. Πάμε να κουρευτούμε και νομίζω ότι μπαίνουμε στο Λόχαν μέσα. Ρε ξαφνικά μου έχετε γίνει όλοι Los Angeles να πούμε. Λες και πάω να με κουρέψει ο Ice Cube. Πάρε τα ψαλίδι και κούρεψέ μου τους φαβορίτες γιατί πάλι δεν έχω. Είναι αυτό ρε. Ένα σβέρκο μπαίνω να μου καθαρίσεις. Και μπαίνω μέσα και μου είστε όλοι με τα tribal στα χέρια, με τα skate, με τα supreme. Καλά βρε φωνιάδες. Να κουρμπέ ήρθα να ρίξω. Όχι να με ψηρίζετε. Πας να ξυριστείς και σε ξυρίζουν με σπάγκο. Έχουν βρει κάτι τεχνικές τώρα. Σου βάζουν και κάτι κρέμες που βρωμάνε. Ξαφνικά μου βγήκατε όλοι από τη δεκαετία του 40. Bronx, gangsters. Σιγά βρε Peaky Blinders. Βρε αλητάκια, καθίστε καλά βρε. Τρομάζουμε από την αλητεία μέσα.